two, one, two, three, four. Καλησπέρα, είναι η εκπομπή Τα Πανταρή. Είναι βράδυ Πέμπτης, είμαι η Άλκης της Βούλγαρη και με όλα αυτά που διαβάζω, με όλα αυτά που παρακολουθώ στις ειδήσεις, έχω κι εγώ μπερδευτεί, δεν ξέρω τι να πιστέψω και τι να αφήσω. Είναι τόσο μπερδεμένα τα πράγματα αυτή τη στιγμή στον κόσμο που νομίζω πως το καλύτερο είναι να αποστασιοποιηθεί κάποιος και να κοιτάξει από ψηλά την κατάσταση. Υπήρχε ένα ντοκιμαντέρ που λεγόταν «Η μικρή μπλε σφαίρα». Και έτσι είμαστε, μία μικρή μπλε σφαίρα που ταξιδεύει στο διάστημα. Όμως αυτήν την μπλε σφαίρα πάνω γίνεται ένας χαμός, χωρίς λόγο. Άντρες κυρίως σε έξαλλη κατάσταση, σε αλόφρονα κατάσταση, παίρνουν ξαφνικά κάτι όπλα και αρχίζουν πολέμους και διάφορα τέτοια παιχνίδια ανά τη γη. Πληρώνουν φυσικά αιώνες τώρα. Μικρά παιδιά που δεν φταίνε σε τίποτα, αυτό είναι μια τεράστια πληγή για αυτή τη μικρή μπλε σφαίρα. Ένα πράγμα που δεν θα ξεπεραστεί ποτέ. Δεν μπορεί να το χωρέσει ο νους. Και μαζί πάρα πολύ αθώοι. Αυτή τη στιγμή είναι ένας πόλεμος που μεταδίδεται και δίνεται όλη προσοχή σε αυτόν. Υπάρχουν όμως ταυτόχρονα πάρα πολλοί σε όλο τον κόσμο που δεν μαθαίνουμε τίποτα για αυτούς. Έχω χρόνια να μάθω, να πάρω ειδήσεις από την Αφρική, εκτός αν ενδιαφερθεί κανείς και ψάξει μόνος του. Έχω χρόνια να πάρω ειδήσεις από κάποιες χώρες στην Ασία που τις έχουν αφήσει τελείως στη μοίρα τους. Δεν ξέρουμε τι συμβαίνει πραγματικά. Και σε αυτόν τον πόλεμο ακόμα, όταν σβήσουν τα φώτα και σιγήσουν τα όπλα, έτσι, οι βόμβες και όλος αυτός ο κρότος, κανένας πια δεν θα δίνει τόση σημασία στις μοίρες και στις τύχες και στις ζωές όλων αυτών των ανθρώπων. Αυτό είναι το θλιβερό και νομίζω πως κανένας δεν πρέπει να σταματάει να ενδιαφέρεται από τη στιγμή που καταλαβαίνει τι γίνεται πάνω σε αυτόν τον πλανήτη για τις ζωές των ανθρώπων και ο καθένας από τη δική του πλευρά να βοηθάει στην αφύπνιση αυτού του κόσμου. Οι καλλιτέχνες από την πλευρά μας είναι, νομίζω, μια καθοριστική στιγμή στην ιστορία. Γιατί χωρίζεται για άλλη μια φορά ο κόσμος πάλι από όλους αυτούς τους παράλογους, δεν θέλω να πω φεμινιστικά άνδρες, αλλά τι να κάνουμε, έτσι είναι. Από κάτι παράλογους αλόφρονες άνδρες χωρίζεται για άλλη μια φορά αυτός ο κόσμος και έρχονται πάλι τα πάνω κάτω, όχι πως δεν ήταν φυσικά πριν, αλλά δεν γίνεται αυτή τη στιγμή να μην ασχοληθούμε με το έργο μας, με όλα αυτά τα γεγονότα, από το προσφυγικό μέχρι την κλιματική αλλαγή, μέχρι την αδικία, αυτή την κατάσταση, η οποία είναι σαν ένα τρενάκι του τρόμου που δεν ξέρω πραγματικά που οδηγεί και που θα μας οδηγήσει. Ή θα είναι αυτή η έκρηξη στο τέλος, γιατί άραγε μας αξίζει να ζούμε εδώ πέρα με όλα αυτά, αλλά υπάρχει και μια άλλη πλευρά. Υπάρχει τόση ομορφιά και τόση αγάπη στην πραγματικότητα.
σε πάρα πολλά μέρη του κόσμου και σε πάρα πολλές ψυχές των ανθρώπων. Σε πάρα πολλούς ανθρώπους υπάρχει ακόμα η ανθρωπιά μέσα τους, που ίσως αξίζει να δώσουμε μια τελευταία μάχη για αυτήν. Και εγώ με το ρομαντικό μου μυαλό και τη ρομαντική μου ιδεολογία νομίζω πως αυτό το καλό στο τέλος θα νικήσει. Πως αυτός ο διχασμός που υπάρχει μέσα μας θα γίνει στο τέλος ένα. Δεν θα υπάρχει δηλαδή αυτός ο διαχωρισμός, αυτή η πάλι. Γιατί αυτή η πάλι μέσα μας γυρνάει και την πάλι έξω. Πάμε να ακούσουμε ένα τραγούδι. Everybody talking about bagging, tagging, bagging, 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 bagging. This is a bag, this is a myth. All we are saying is give peace a chance. That's all we're saying. All we are saying is give peace a chance. Yeah.
υπήρχαν τόσα έργα που με ξύπνησαν από την εφηβεία μου. Αυτά τα έργα νομίζω με άλλαξαν και δεν μπορούσα πια να γυρίσω πίσω, να ζήσω για μένα, για πάρτι μου. Ήτανε το Hotel Rwanda που είδα τα γεγονότα στην Αφρική από πρώτο χέρι. Νομίζω το είχα δει γύρω στα 14-15 σε ένα θερινό σινεμά κοντά στην πλατεία Αμερικής, και θυμάμαι ότι έφυγα από το σινεμά ακόμα, δηλαδή μου έρχεται πολύ καθαρά αυτή η μνήμη, το ότι έκλαιγα τόσο έντονα, από τόσο βαθιά, για αυτή την απελπισία, την αδικία που κατάλαβα πως υπάρχει στον κόσμο, και κατάλαβα τη μαύρη φυλή πάρα πολύ, έτσι άρχισα μετά να ψάχνω και την ιστορία και την κουλτούρα και να τη σέβομαι πάρα πολύ, γιατί έχω παρατηρήσει, αυτό είναι μια δική μου οπτική, ότι οι μαύροι ηγέτες όπως ο Μαντέλα και ο Μάρτιν Λούθερ Κίνγκ, ό,τι και να έγινε στη δική τους τη φυλή που έχει υποστεί τα πάνδυνα και ακόμα φυσικά δεν έχει αλλάξει σχεδόν τίποτα. Πάρουμε παράδειγμα το 99 ή το 99 ήταν ή το 2004, ή ο τυφώνας Κατρίνα στη Νέα Ορλεάνη, όπου άφησαν όλο τον κόσμο στις Νότιες Πολιτείες να πνιγεί, και οι ίδιοι Αμερικάνοι, ας πούμε οι Βόρειες Πολιτείες, δεν ενδιαφέρθηκαν καν, δεν έστειλαν βοήθεια έγκαιρα. Πάρα πολλά τέτοια γεγονότα, ότι αυτή τη στιγμή έχουν αφήσει την Αφρική μια ολόκληρη ήπειρο στη μοίρα της και δεν ξέρουμε καν τι συμβαίνει σε κάθε χώρα της Αφρικής. Αυτοί λοιπόν οι ηγέτες, παρά τα όσα είχε υποστεί η φυλή τους ανά τους αιώνες, όταν μιλούσαν, ο Μαντέλα όταν ανέβηκε, πήρε τα ενία της χώρας του, ποτέ δεν ζήτησαν εκδίκηση, προς μεγάλη τους τιμή. Ήτανε πάρα πολύ ειρηνόφιλοι και είχαν συγχωρήσει πραγματικά μέσα τους βασανιστές τους βασανιστές των ίδιων και όλων των συνανθρώπων τους. Είχαν δηλαδή πολύ πιο πέρα, πολύ πέρα. Ήταν πραγματικά ευγενείς. Από αυτούς παίρνω παράδειγμα και από τον Γκάντι. Η Τσεγκεβάρα είναι για μένα ένα άλλο κομμάτι, διαφορετικό, αλλά και αυτός με άλλαξε με τον τρόπο του, επειδή ήταν έτσι και ο πρώτος που ασχολήθηκα, που έτυχε να διαβάσω τη ζωή του. Αλλά υπάρχουν και τόσες βέβαια γυναίκες οι οποίες τώρα αρχίζουν να φαίνονται οι ιστορίες τους και το έργο τους, γιατί έχει θαυτεί το έργο τους, έχει αποσιοποιηθεί η συμβολή τους. Στην ιστορία πολλές από αυτές ήταν και πίσω από πολύ μεγάλους άνδρες, μάλιστα ήταν και οι ίδιες που ανακάλυψαν πολύ μεγάλες εφευρέσεις, πολύ μεγάλες θεωρίες σε όλους τους τομείς των επιστημών. One pill makes you learn
gives you, don't do anything at all. Go ask Alice when she's 10 feet tall. And if you go chasing rabbits and you know you're going to fall, tell 'em a hookah smoking caterpillar has given you